Αφρικας, όπως πάντα με τα παιδιά στην πρώτη γραμμή. Ευχαριστώ πολύ. Στάθη. Καλησπέρα και από μένα. Λοιπόν, ξεκινάμε ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι, να το πούμε. Μέσα από τη μαγειρική θα διασκεδάσουμε. Η ιδέα όλοι το έχετε καταλάβει. Είχε μεγάλη επιτυχία το χειμώνα η εκπομπή Master Chef Junior. Εμείς όμως δεν θα διαγωνιστούμε. Εμείς θα κάνουμε επίδειξη μαγειρικής και τα παιδιά θα φτιάξουν όλα το ίδιο φαγητό. Το φαγητό είναι ομελέτα. Τώρα θα δούμε πολλές ομελέτες από ό,τι έχουμε καταλάβει, σε πολλές εκδοχές. Βλέπουμε πολλά υλικά εδώ. Τα παιδιά τα έχουμε βάλει κατά ηλικίες. Έχουμε 5 ομάδες των 4 παιδιών. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε. Όταν πρέπει να μαγειρέψουμε, το πρώτο που κάνουμε τι είναι, παιδιά? Σωστά. Πρώτα θα πάμε να πλύνουμε τα χέρια, λοιπόν, στη βρύση της πλατείας μας. Εντάξει. Μετά, τι πρέπει άλλο να κάνουμε σαν μάγειρες, τι άλλο? Μπράβο. Καλύπτουμε το κεφάλι μας, γιατί μπορεί να μας είναι κάτι στο πρώτο, να μην μας πέσει κάτι τρίχα στο φαγητό, έτσι. Και φυσικά για να μην λερώσουμε τα ρούχα μας φοράμε και ποδιά. Λοιπόν, κράτα το να πάω να φέρω για λίγο λοιπόν, για λίγη ώρα θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Δεν έχουμε δυστυχώς μουσικούλα για να κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα. Θα πάμε να πλύνουμε τα χεράκια μας. Να το, θα φέρει καπέλο. Θα φέρει καπέλο η μαμά, περίμενα. Ωραία σαπούνια. Τώρα πήρτα η καμαμάδα. Έλα πήρτα τα χέρια και τα πράγματα και θέλει. Ωραία. Φωτιά έχει κάποιο φωτιά. Πάρουμε άλλο. Από εκεί κάθεται ο Αποστόλης. Κάνει Αρτέμι, άντε. Όχι, τώρα πλένονται για να... Κάνα και πάρουν νερό λεπτά. Δεν έχω λεπτά. Τι έγινε, κοιμόσασταν, αργήσαμε λίγο, Να, θα περάσω πάρω λίγο νερό, άμα δεν γυρίζει να κοιμάσαι. Φώναξα, λέω, οι μπριζόλες έτοιμες είναι, τίποτα. Άκουσα. Άκουσα. Καλή επιτυχία, Μανώλη. Ποιο θα προσφέρει την ομελέτα, Παναγιώτη? Καλή τους όρεξη. Γιάννη. Καλή σας όρεξη. Συγχαρητήρια και στον Γιάννη Σακύρη και στον Παναγιώτη Αντωνόπουλο. Ολοκλήρωσαν τις προσπάθειες στην πρώτη ομάδα. Πέρασε μπροστά Χάρη. Συνεχίζει η β' ομάδα. Το όνομά του. Ο Χάρης Βενετής. Ξεκινάει την προσπάθειά του. Το κάθε παιδί που και ολοκληρώνει την προσπάθειά του μαζεύει τα πράγματα από το τραπέζι για να έρθει η επόμενη ομάδα. Λοιπόν. Ολοκλήρωσε από τη δεύτερη ομάδα, Μαμά και στο παππού. Για βοήθησέ μας, ποιος είναι ο παππούς?
είναι ο εθελοντής του χωριού μας. Τον ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας όρεξη. Από τη γάμα ομάδα. Ποιος? Έλα. Ο Γιώργος Μαχαίρας, ο γιος ενός αγαπητού ζευγαριού του χωριού μας, του Πέτρου του Μαχαίρα και της Διονυσίας Γερακούδη. Καλή επιτυχία, Γιώργο. Γιώργο, είπες κάρτα. Χάρη, τι υλικά θα χρησιμοποιήσεις για να φτιάξεις την ομελέτα σήμερα? Μανιτάρια, πιπεριά και μπέικον. Τι έγινε? Άλλα έβαλε ο άλλος. Έχω βάλει τα αυγά, το ζαμπόν και το τυρί. Το μάτα που θα τη βάλω μετά. Το μάτα που θα βάλεις στο τέλος. Ωραία. Γιώργο, φυσικά ξεκινάμε με ποιο υλικό πρώτα? Με τα αυγά. Ωραία. Πώς πάμε, Μανώλη? Τι έχεις βάλει πρώτα στο τηγάνι? Και συνεχίζεις με? Κάνω τα αυγά και μετά θα βάλω το μπαρικάνικα. Καλή επιτυχία. Γιαγιά, από το αμπελικό. Ωραία. Θα φάμε ντομάτες από το αμπελικό σήμερα. Το κάθε παιδί που ολοκληρώνει μαζεύει τα πράγματά του για να αφήνουμε χώρο για τα επόμενα παιδιά. Σιγά σιγά μπορείς να πάρεις τη θέση σου, Μερόπη, και καλούς επιτυχία. Δεν έχει παζάρι. Παζάρι έχει στρίφει στο μικρότερο χωριό. Πώς πάμε, Γιώργο? Φτιάξεις ομελέτα? Φροντίζεις για τους δικούς σου? Κάνεις και άλλα πράγματα εκτός από ομελέτα? Φτιάχνεις. Για πες μας ένα άλλο φαγητό. Είναι καλησπέρα. Μάλιστα. Κριτικό φαγητό είναι. Ποιο είναι το βασικό υλικό της κουκουβάγιας? Κουκουβάγια. Ναι. Είναι ο γιατρός μπροστά και Πώς το πάμε? Πάμε τα λεπτά, εντάξει. Έχεις προσθέσει και εκεί μέσα ακόμη. Έχεις βάλει και το τυρί μαζί. Ωραία. Πώς πάμε, Χάρη? Μια χαρά, εντάξει. Ναι, ναι. Είσαι έτοιμος για το γύρισμα, Για να δούμε. Καλή επιτυχία. Δημήτρη, τι λέει? Καλά. Ναι, ρε, ποια πιστεύεις ότι είναι το πιο δύσκολο σημείο για να φτιάξεις μια ομελέτα? Θα φάμε καλά, λέω. Το σπάσιμο των αυγών, είναι το πιο δύσκολο. Μάλιστα. Και το αμέσως επόμενο πιο δύσκολο ποιο είναι, Χάρη? Το γύρισμα. Το γύρισμα, λέει, της ομελέτας. Μάλιστα. Για να δούμε, προσπαθεί ο Χάρης να τη γυρίσει. Μπράβο, Χάρη. Μπράβο. Έλα. Μια προσπάθεια ακόμη. Τα κατάφερε. Σε λίγο ολοκληρώνει και ο Χάρης. Ποιο παιδάκι είναι έτοιμο από την τρίτη ομάδα? Μόλις τελειώσει ο Χάρης, είσαι έτοιμη, Γαλήνη, να πάρεις τη θέση σου. Πολλά αυγά βλέπω, Μερόπη. Θα ταΐσεις όλο το χωριό.
Όχι. Πόσα αυγά θα χρησιμοποιήσεις? 4. 4. Ωραία. Καλή επιτυχία. Μπράβο Χάρη. Ολοκλήρωσες την προσπάθειά σου και βλέπω η ομελέτα είναι άψογη, έτσι, εμφάνιση. Μάλιστα. Ολοστρόγγυλη ομελέτα από το Χάρη. Καλή επιτυχία. Κουμπάμε κάτι το τηγάνι γιατί καίει και το αφήνουμε πάνω στο τραπέζι. Μπράβο Χάρη, συγχαρητήρια. Σε ποιον θα προσφέρεις την ομελέτα? Στον παππούση και στη μαμά. Καλή τους όρεξη. Μαζεύεις τα πράγματά σου Χάρη. Η Γαλήνη περνάς μπροστά. Ο παρουσιαστής κάνει λάθη. Δεν είσαι ο Μανώλης, είσαι ο Δημήτρης. Συγγνώμη. Πες μας το όνομά σου να σε γνωρίσουμε. Γαλήνη Κονόμου. Και είσαι εγγονή του... Του Σωτήρη Σωτηρχέλη. Μπράβο. Καλή επιτυχία. Δημήτρη. Έβγαλα φωτογραφία, εντάξει. Θα έχεις προσθέσει όλα τα υλικά σου Δημήτρη? Ναι. Για θύμισε μας πάλι τι υλικά χρησιμοποίησες. Παιδιά, λουκάνικο, τυρί και αυγά. Μπράβο. Ωραία, περιμένουμε τώρα για να την απολαύσουμε, έτσι. Μπράβο. Μήπως θα ήθελες την επίδειξη μαγειρικής να την παρουσιάσει μία από τις... Ποια θα ήθελες από αυτές που παρουσίαζαν το αντίστοιχο παιχνίδι? Την Τίνα Νικολάου. Πιο δυνατά. Την Τίνα Νικολάου. Την Τίνα Νικολάου, είναι γνωστή παρουσιάστρια? Όχι. Μάλιστα. Είναι σεφ. Α, είναι σεφ. Μπράβο. Μαγειρεύεις μαζί με τη μητέρα σου? Ναι. Τι έχεις φτιάξει μαζί? Το μελέ. Μάλλον κάτι που θα φτιάξεις είναι κάτι που μου αρέσει πολύ. Πώς πάμε Δημήτρη? Μπράβο. Μαγειρεύεις στο σπίτι? Ναι. Τι φτιάχνεις? Διάφορα. Το αγαπημένο σου ποιο είναι? Τόστ. Τόστ. Σάντουιτς. Σάντουιτς. Εύκολο. Μπράβο. Πώς πάμε? Τη γυρνάμε? Ναι. Ναι. Θα προτιμήσεις να παρουσιάσει εδώ το παιχνίδι μας η Ευγενία Μανολίδου ή η Μαρία Μπεκατόρου? Μπεκατόρου. Α, Μπεκατόρου. Ψηφίζουν Μπεκατόρου. Εσύ ποια προτιμούσες? Ευγενία Μανολίδου. Ευγενία Μανολίδου. 1-1 πάμε. Γαλήνη, ποια θα ήθελες για παρουσιάστρια εδώ? Τη Μαρία Μπεκατόρου. 2-1 Μπεκατόρου. Και Μερόπη? Τη Νικολάου. Τη Μανολιβούλου. Μανολίδου ή Μπεκατόρου? Μανολίδου. Μανολίδου. Άρα το σκόρ είναι 2-2. Σας έρχονται οι μυρωδιές από τις ομελέτες? Σας ανοίξαμε την όρεξη? Μάλιστα. Τι είπε η αντιπρόεδρος του Συλλόγου Εκκλησιών? Κάτι είπατε, τι είπατε? Ο κάμπος μυρίζει ομελέτα. Πες μας ποια είναι τα πρώτα υλικά που έχεις βάλει με ρόπι? Ζαμπόν, τυρί, αυγά, πιπεριές και αλβοπίπερο. Ωραία. Καλή σου επιτυχία και πάλι. Πώς πάνε οι πατατούλες, τηγανίζονται? Ναι. Και τώρα τι κάνεις? Ανακατεύω τα αυγά. Μπράβο. Χτυπάς τα αυγά λοιπόν. Πόσα αυγά χρησιμοποίησες? 3. 3. Φαντάζομαι δεν έχει μείνει αυγό και αυγό φέτος σήμερα στο χωριό, Άδειασαν τα κοτέτσια, Ορίστε. Άδειασαν. Πώς πάμε, Γιώργο? Μια χαρά. Μετά. Ντομάτα, κολοκύθι.
Η συνταγή που μας έθεσες είναι κάποια συνταγή από την Κρήτη ή κάποια συνταγή που σκέφτηκες εσύ? Μια συνταγή που σκέφτηκα εγώ. Μπράβο Γιώργο. Ναι. Δεν λες να ανάψεις και αυτό στα φώτα, εκεί δεν φαίνεται. Δεν λες να ανάψεις τα φώτα. Πώς πάμε με Ρόπι? Πολύ καλά, τελικά μου κάνει. Την έχεις κοιτάξει από κάτω? Όχι, κοιτάξτε το κάνει. Θα το κάνουμε πέρα. Δεν είναι ακόμη έτοιμη. Μαρίνα. Δεν πειράζει. Γεια σου Μαρινάκη, πώς είσαι? Κάτω από το τραπέζι. Καλή όρεξη στους γονείς και συγχαρητήρια. Λοιπόν, πάμε στο τέταρτο παιδί της τρίτης ομάδας. Είναι η μεταξύ Ακοντού λοιπόν. Τα παιδιά τα βάλαμε κατά ηλικίες, ξεκινήσαμε από τα πιο μεγάλα για να πάμε στα πιο μικρά. Τώρα διαγωνίζονται παιδιά της τρίτης ομάδας και περιμένουν τα παιδιά της τέταρτης ομάδας. Πώς πάμε? Καλά. Θα έχεις χτυπήσει τα αυγά? Ναι. Ωραία. Θέλει χρόνο ακόμη? Ναι. Δεν έχεις κοιτάξει από κάτω? Θα περιμένουμε. Μη μου αγχώνεσαι καθόλου. Δεν διαγωνιζόμαστε εδώ. Ναι. Εντάξει. Ναι. Τι προσθέτεις τώρα Γαλήνη, τι έχεις προσθέσει? Έχεις. Κύριε Πρόεδρε, φροντίζει κόρη. Έχεις κάνει προπόνηση στο σπίτι να σπάσεις τα αυγά με ταξία? Ναι. Έσπασες πολλά αυγά? Ένα. Τα αυγά αυτά είναι του εμπορίου, τα αγοράσατε ή είναι δικά σας? Όχι. Από του παππού. Ποιανού παππού έχεις? Παππούδες. Δύο. Ποιανού παππού? Δύο ή κάποιος? Ποιος έχει κοτέτσι εδώ στο χωριό? Ο Παπουστράς. Ωραία. Καλή επιτυχία. Πόσο ετών είσαι? 10. Μπράβο Αρτέμι. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ. Ξεκινάς. Δεν πας να το βγάλεις καμιά φωτογραφία με το κινητό. Το θετικό είναι ότι τα παιδιά έχουν διάθεση να μαγειρέψουν και αυτό είναι πολύ καλό. Είχαμε 20 συμμετοχές συνολικά. Τι γίνεται? Μου φαίνεται ότι η Γαλήνη σε λίγο ολοκληρώνει, έτσι. Μάλιστα. Να, έφερε Αυτή η εκστρατεία στη θέση της Ειρήνης. Η Γαλήνης μάλλον. Όπα. Πες μας τι έχεις προσθέσει μεταξία. Ζαμπόν και μανιτάρια. Ζαμπόν και μανιτάρια. Ωραία. Τελικά όλοι προσπαθήσατε να κάνετε κάτι το ιδιαίτερο. Όχι μια απλή ομελέτα μόνο με αυγά, αλλά προσθέτοντας και άλλα υλικά. Πόσα αυγά θα χρησιμοποιήσεις Αρτέμι? 3. Πώς πάμε με το σπάσιμο? Έκανες προπόνηση? Έσπασες πολλά αυγά στο σπίτι? 2. Μόνο 2, μπράβο. Έκανε δοκιμή. Έκανε δοκιμή. Ναι, δεν είχαμε άλλα, αλλιώς θα δάσκα όλα. Γαλήνη, ολοκλήρωσε την προσπάθειά σου. Ναι. Ποιος θα προσθέσει την ομελέτα? Τα
στον ίσμο. Μπράβο, μπράβο, κάνει τους όρεξη. Ναι, θα αφήνουμε κάτω. Δημήτρη. Ναι. Ωραία. Και ποιον θα προσφέρεις την ομελέτα? Το Παπουλικίδα. Μπράβο, κάνει τους όρεξη. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, Δήμητρα. Πάμε από εκεί. Η εκθέση της Αναλύσης φέρνει τώρα στο επόμενο παιδί. Είναι η Στρατούλα Μελεγονίδη. Καλή επιτυχία. Μπράβο Αρτέμι, μπράβο. Αρτέμι, εδώ να σε βγάλω. Σου πέσε. Δεν πειράζει. Ωραία, μπράβο. Μπράβο, έχεις κανένα στο κοντά μας. Πρώτη φορά. Να σου πω, δεν βάζεις τα μανιτάρια μέσα. Τα μανιτάρια δεν τα βάζεις μέσα λίγο. Λίγα, μην βάλεις όλα. Κάνεις μια ωραία εμπειρία από σήμερα. Μπράβο. Και περιμένουμε και τον χρόνο. Μάντο, Τι έγινε μεταξύ και για το Μιόλα. βάλεις τα μανιτάρια. Πολύ ωραία. Με ξέρεις και το μυστικό που τελειώνει γρήγορα. Ξέρεις και το μυστικό που τελειώνει γρήγορα. Μάλλον επειδή χρησιμοποιήσεις λεπτό βγάζει, έτσι. Με λεπτό αντικόμματα. Πιθανώς ότι τελειώσει πιο γρήγορα. Μάλιστα. Φτάνει, τα βάλεις όλα. Δώστε δηλαδή. Μανιτάρια έβαλες. Πώς πάμε Δημήτρα. Πώς θα κάνουμε να συνεχίσουμε. Θα κάνουμε και πολύ. Φτάνει. Ωραία. Αρτέμι, φτάνει. Καλή και επιτυχία. Όχι, δεν πειράζει, έλα. Ανακάτεψε τα λίγο αυτά. Μπορείς να μας δώσεις τα πράγματά σου, να σας φέρεις την ομελέτα σε ποιους. Μπράβο. Και τι δεν προσφέρεις. Αλάτι έβαλες. Εκεί, που είναι το λάδι. Και πιπέρι έχει, Αρτέμι. Πήγαινε γύρω. Δεν θες. Μόλις αποσυρθεί η μεταξία, περιμένει το τελευταίο παιδί της τρίτης ομάδας. Γερά χτύπα το. Τέταρτης ομάδας. Μπράβο, ωραία. Δεν πειράζει, πέρασε. Στην οικογενειακή αδερφός είναι η Μαρία. Τα κοντά στην όλοι, έτσι. Όχι νομίζεις. Καλή σου επιτυχία. Ωραία. Πάμε ωραία, τα πέραμε. Ωραία. Τέλεια είναι. Θα γίνει και γρήγορα εσένα, γιατί και έκαιγε το μάτι. Τυρί, θα ρίξεις τώρα. Δημήτρη, τι λέει, εντάξει, τι Μην κάνετε για το πρόγραμμα. Δεν θα διατηρήσετε. Φτάνει, Αρτέμι. Άστο πάνω. Άστο. Πίνασε.
Θα σ' ανεβάσω στο YouTube, θα σε δει ο γιος σου. Απ' την Αθήνα θα σε δει. Με τον Ταρζάν. Εντάξει, πέρασε. Να, για δες το να μήπως θέλει γύρισμα. Δεν νομίζω να θέλει ακόμα. Θέλει λιγάκι. Όχι. Τρομερός, Τρομερός. Ό,τι βάλεις στο μυαλό του. Έχεις έτοιμο και το γύρισμα. Έλα. Μπράβο, μπράβο Αρτέμι, τέλεια. Τέλειο. Και τέλειο ψήσιμο. Είναι θέμα για άλλη μια φορά τα ελληνικά που χρησιμοποιήσες. Όλο το χωριό. Όχι ρε καλό. Εντάξει, τώρα θα γίνει εσένα με τη φωτιά που έχει. Θα γίνει. Θα γίνει τώρα με τη ζέστη που έχει το μάτι. Παιδική εκδήλωση με πολλές γεύσεις. Καλή όρεξη σε όλους σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή. Προσπαθούμε κάθε φορά να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Λοιπόν, οι δύο σύλλογοι τώρα, για να εκτελέσει την προσπάθειά σας, θα σας προσφέρουν ένα κριτικό επίπεδο. Από την πρώτη ομάδα, ώρες, Καρύτος, συγχαρητήρια. Παναγιώτης Αντωνόπουλος, συγχαρητήρια. Η Βανέσα, Γιάννη Σωτακίδη, συγχαρητήρια. Η Ειρήνη Μελικονίτη, Δημήτρη Μανολά, συγχαρητήρια. Παναγιώτης Τακελής, Παναγιώτης, συγχαρητήρια. Χάρη Βενετή, συγχαρητήρια. Μερόπη Βερνέρη, Μερόπη. Καλίνη, Οικονόμου, συγχαρητήρια. Μεταξύ Ακοδού, συγχαρητήρια. Κύριε Τερασάπικα, συγχαρητήρια. Μαρία Βενετή, συγχαρητήρια. Ο Αντώνης Κιτάρας, συγχαρητήρια. Ευστρατεία Μελιγονίτη, συγχαρητήρια. Η Μαρίνα Παλαιολόγου, ορίστε, συγχαρητήρια. Ο Αντώνης Καλεντής, έλα πολύ, συγχαρητήρια. Ο Μανώλης Λαλούδης και ο Στράτης Παλαιολόγος, ο Πέτρος Σομακέρ. Ο Πέτρος το πάλεψε αλλά δεν τρογόταν. Και η Δήμη Τρασάπικα ολοκλήρωσε την προσπάθειά της. Για να θυμάστε αυτή την ιστορία και μελέτα. Το βραβείο αυτό. Γκρινίζα,